Όταν πάω και λέω όμως ότι κάθε σωμάτιο πιάνει όλο τον όγκο του συνολικού συστήματος, εκεί κάνω ένα λάθος, το οποίο πρέπει να το πάρω μετά, να το διορθώσω με την εισαγωγή αυτού του νη παραγωγικό. Οπότε εδώ πέρα είναι ένα θέμα, αυτό τώρα είναι μια συζήτηση ολόκληρη. Θα διαβάσετε και άρθρα πάνω στη μη διακρισιμότητα, είναι και φιλοσοφικό θέμα, έχει πολλές επεκτάσεις. Η μη διακρισιμότητα, και όπως σας είπα, είναι και διαφορετική η φύση της μη διακρισιμότητας στην κλασική μηχανική και διαφορετική στην κβαντική μηχανική. Στην ουσία, η μη διακρισιμότητα στην κλασική μηχανική δεν υπάρχει. Απλώς στη στατιστική φυσική, όταν δεν μπορώ εγώ να προσδιορίσω με κάποιο τρόπο την επιρροή που έχει η θέση ενός σωματιδίου στην ενέργειά του, σε αυτή την περίπτωση δεν μπορώ να διακρίνω διαφορετικές μικροκαταστάσεις που αφορούν διαφορετικές θέσεις των σωματιδίων στον χώρο ως διαφορετικά στιγμιότυπα του συστήματός μου. Γιατί δεν μπορώ να ξεχωρίσω από εκεί τη συμμετοχή του κάθε σωματιδίου στην ενέργεια. Επειδή η ενέργεια είναι 0 ή και σταθερή να ήταν, πάλι το ίδιο θα ήταν. Δεν θα μπορούσα να βρω ποια είναι η διάταξη των σωματιδίων μου από την πληροφορία της ενέργειας. Αυτό είναι το βασικό. Αν έχω εγώ την ενέργεια, μπορώ να βρω μια πληροφορία για τη θέση των σωματιδίων μου. Δεν έχω όταν το δυναμικό είναι 0, γιατί μπορεί να είναι οπουδήποτε, πάντα 0 θα είναι το δυναμικό. Οπότε αυτή η απώλεια πληροφορίας που έχω σε σχέση με τη συμμετοχή του χώρου στον υπολογισμό της ενέργειας, αυτή έχει σαν αποτέλεσμα να κάνω λάθος στον υπολογισμό το στατιστικό όταν πάω να αθροίσω στο χώρο φάσεων. Το οποίο το βλέπω χοντρικά αυτό το λάθος, σε πιο χοντρικό επίπεδο, όταν λέω ότι ένα σωματίδιο καταλαμβάνει όλο τον όγκο του κουτιού μου, όταν ολοκληρώνω στο χώρο φάσεων. Κάθε ένα από τα σωματίδια καταλαμβάνει όλο τον χώρο του κουτιού. Αυτό το λάθος το διορθώνω με τον νη παραγωγικό. Τώρα, η έννοια της διακρισιμότητας είναι λίγο πολύπλοκη σαν έννοια, γιατί θα πει κάποιος, ας πούμε, πραγματικά και στις ροπές, αφού είναι πανομοιότυπες οι ροπές, πώς ξέρω εγώ ότι βρίσκονται σε διαφορετικό σημείο. Εκεί αρχίζει και γίνεται λίγο φιλοσοφικό το θέμα. Και το φιλοσοφικό θέμα είναι σε σχέση με τι έχω εγώ στο μυαλό μου σαν πληροφορία για τους βαθμούς ελευθερίας που απαρτίζουν το σύστημα. Πώς το ορίζω αυτό? Πρέπει να το ορίσω αυστηρά αν θέλω να αποφανθώ αν κάτι είναι ένα σύστημα, το ίδιο το σύστημα, πρέπει να υπακούει την εκτατικότητα ή όχι. Σας είπα ένα παράδειγμα, ανώμαλο σύστημα, που βάζω γύρω από ένα σημείο ισορροπίας πολλούς ταλαντωτές. Αυτό το σύστημα δεν έχει κανένα λόγο να είναι εκτατικό, ως προς το νη. Ως προς το νη. Αν βάλω δύο τέτοια συστήματα, σίγουρα θα πρέπει να βλέπω την εκτατικότητα. Αν προσθέσω ένα δεύτερο σύστημα που έχει ταλαντωτές γύρω από ένα σημείο ισορροπίας. Αλλά αν έχω ένα σύστημα που προσθέτω σωμάτια γύρω από το ίδιο σημείο ισορροπίας, δεν βλέπω το λόγο, δεν υπάρχει κάποιος λόγος δηλαδή, για να έχει αυτό το σύστημα εκτατική συμπεριφορά. Άρα εκεί μπαίνουν διάφορα ερωτήματα τα οποία είναι μας πάνε πολύ μακριά. Δεν θέλω να φύγω προς αυτή την κατεύθυνση. Υπάρχουν πολλά που μπορεί να βρείτε και σε περιοδικά πιο θεωρητικά, ας πούμε, της στατιστικής φυσικής που συζητάνε αυτό το θέμα. Αυτό που έχω να πω είναι ότι αν εσείς αντιμετωπίσετε ένα πρόβλημα, στο πρόβλημα θα λέγεται ρητά αν είναι διακρίσιμα ή μη διακρίσιμα. Διακρίσιμα σημαίνει δεν διαιρώ με τον νη παραγωγικό, στην εκφώνηση της άσκησης. Μη διακρίσιμα σημαίνει διαιρώ με τον νη παραγωγικό. Οπότε να το συμφωνήσουμε έτσι για να μην υπάρχει αυτή η αβεβαιότητα, καθότι αυτό το πρόβλημα έχει μεγάλη συζήτηση για να... Και δεν νομίζω ότι μπορεί να το κλείσει κανείς, γιατί είναι ανοιχτό ακόμα και το συζητάει κανείς πώς ορίζεται αυτή η μη διακρισιμότητα. Συζητιέται ακόμα στην στατιστική φυσική, οπότε δεν έχει νόημα να συζητήσουμε. Υπάρχουν πολλές απόψεις σε αυτό. Ωραία, οπότε αν πάρω τώρα όμως αυτή την περίπτωση εδώ, τότε νομίζω έχετε κάνει με τον κύριο Πανόπουλο την απλή... για όλα τα συστήματα που γράφονται έτσι και είναι πανομοιότυπα έτσι και είναι μη διακρίσιμα, μπορούμε να κάνουμε αυτή την γραφή με αυτόν τον τρόπο, A στην β μη νη, Z1 νη, προς νη παραγωγικό. Τώρα εδώ πέρα έχω, ανάλογα με το αν υπάρχει το νη παραγωγικό ή όχι, έχω δύο σενάρια. Το ένα σενάριο είναι
Μάλλον να το γράψω από κάτω καλύτερα. Για να μπερδευτούμε εδώ. Οπότε έχουμε εδώ πέρα. Το έχω βάλει σε κυκλάκι τον υπαραγωγικό γιατί θα δείξω τι γίνεται άμα υπάρχει και άμα δεν υπάρχει. Αν υπάρχει το μεν υπαραγωγικό, τότε το σίγμα αυτό, το ξ, γράφεται σαν σίγμα νήσο 0 μέχρι άπειρο, του A στην β μη Z1 και όλο στην νη προς νη παραγωγικό, το οποίο με οδηγεί σε μια εκθετική μορφή. Αυτό είναι το χ στην νη, ισχύει το A στη χ, είναι σίγμα χ στην νη προς νη παραγωγικό από νη ίσο 0 μέχρι άπειρο. Άρα εδώ πέρα θα πάρω ότι αυτό το αποτέλεσμα είναι το A στην β μη Z1. Οπότε έχω προχωρήσει και έχω υπολογίσει τώρα, προσέξτε τι γίνεται εδώ, έχω υπολογίσει συνάρτηση επιμερισμού στο σύστημα αυτό που ανταλλάσσει σωμάτια και ενέργεια με το περιβάλλον του, μέσω της συνάρτησης επιμερισμού για ένα σωμάτιο, γιατί αυτή η Z1 είναι για ένα σωμάτιο. Η Z1, θυμηθείτε, η Z1 είναι η Z του νη ίσον 1 ταφ Β για ένα σωμάτιο. Άρα αυτό μπορώ να το υπολογίσω εύκολα. Δεν χρειάζεται καν το ολοκλήρωμα στον πολυδιάστατο χώρο φάσεων. Είναι μόνο στο χώρο φάσεων του ενός σωματιδίου. Επομένως, αυτή υπολογίζεται εύκολα. Υπολογίζω αυτήν, μετά έχω και το αποτέλεσμα για την μεγάλη συνάρτηση επιμερισμού για αριθμό σωματιδίων μεταβαλλόμενο. Έχω επομένως την πληροφορία για την πλήρη συνάρτηση επιμερισμού εδώ και αυτό είναι εάν με νη παραγωγικό. Χωρίς νη παραγωγικό τώρα, τότε δεν θα έχω τον νη παραγωγικό, θα έχω αυτό το άθροισμα. Πάλι όμως το Z1 στην νη θα μου δίνει το Z και αυτό τώρα το άθροισμα είναι μια γεωμετρική σειρά, η οποία θα μου δώσει το 1 προς 1 μείον A στη β μη Z1. Οπότε έχω αυτές τις δύο περιπτώσεις. Σε οποιοδήποτε από τις δύο περιπτώσεις βγάζω μια κλειστή μορφή για την μεγάλη συνάρτηση επιμερισμού με τη βοήθεια της συνάρτησης επιμερισμού του ενός σωματιδίου, υπό την προϋπόθεση βέβαια ότι έχω μια χαμιλτονιανή από μια αλληλεπιδρόντα πανομοιότυπα σωμάτια. Το σημειώνω εδώ για να μην το ξεχνάμε, πανομοιότυπα. Μια αλληλεπιδρόντα σωμάτια. Εδώ θυμίζω, το μία αλληλεπιδρόντα δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει δυναμικό στο οποίο βρίσκονται αυτά τα σωμάτια. Αυτά τα σωμάτια μπορεί να βρίσκονται σε ένα δυναμικό. Δεν αλληλεπιδράνε μεταξύ του. Δεν υπάρχει αλληλεπίδραση ζεύγους που να περιέχει και τις συνταγμένες και των δύο σωματιδίων ή τριών σωματιδίων ή ανώτερης τάξης αλληλεπιδράσεις. Δεν υπάρχουν τέτοιοι όροι. Τους έχω αγνοήσει. Θεωρώ ότι είναι πολύ μικροί αυτοί οι όροι και τους έχω πετάξει. Επομένως, κυριαρχείται μόνο από μονοσωματιδιακούς όρους αυτή η χαμιλτονιανή. Ωραία, οπότε νομίζω εδώ, αυτό ήθελα να πω εδώ και ήθελα να συμπληρώσω λίγο, γιατί αυτά τα έχετε κάνει μετά με τον κύριο Πανόπουλο, νομίζω υπολογίσατε για το ιδανικό αέριο, αν δεν κάνω λάθος, καλά, η Z1 για το ιδανικό αέριο είναι και απλή, είναι ο όγκος του κουτιού, διαιρεμένος με το μήκος κύματος de Broglie στη τρίτη, όπου το μήκος κύματος de Broglie είναι το H προς ρίζα 2π μη κβ ταφ. Επομένως, αυτό είναι για ιδανικό αέριο. Και αν ξέρω την ξ, μετά από το μείον κβ ταφ λογάριθμος του ξ, μπορώ να υπολογίσω το μεγάλο δυναμικό J, το οποίο είναι συνάρτηση του ταφ β και του μη. Επομένως, μπορώ να λύσω, από εδώ βρίσκω όλες τις θερμοδυναμικές ιδιότητες. Όλες τις θερμοδυναμικές ιδιότητες. Ιδιότητες προσδιορίζονται. Για ιδανικό αέριο είπατε, έτσι? Όχι, όχι.
Δεν είπα για ιδανικό αέριο, είπα για οποιοδήποτε σύστημα το οποίο στην ουσία είναι ιδανικό αέριο. Γιατί αν ταυτίζεται το ιδανικό αέριο με την έκφραση ότι αυτό έχει μόνο μονοσωματιδιακούς όρους. Αλλά δεν είναι απόλυτα ιδανικό, γιατί το ιδανικό υποθέτει, να ξεχωρίσουμε το εξής, υποθέτει ότι το δυναμικό στο οποίο βρίσκονται όλα τα σωματίδια μου είναι 0. Ή αν θέλετε σταθερό. Αυτό είναι το ιδανικό αέριο. Αλλά εδώ μπορεί να υπάρχει. Ο ταλαντωτής ισχύει, δεν είναι ιδανικό αέριο ο ταλαντωτής. Αν έχω ταλαντωτές οι οποίοι ταλαντώνονται γύρω από κάποια σημεία ισορροπίας, μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτή τη σχέση αν είναι πανομοιότυποι. Έχουν ίδια συχνότητα, ίδια μάζα. Μπορώ να χρησιμοποιήσω την έκφραση αυτή για οτιδήποτε. Να πω ένα παράδειγμα, ας πούμε, που έχει ενδιαφέρον. Πάλι ιδανικό αέριο είναι, αλλά είναι λίγο μη τετριμένο. Ας πούμε ότι είχα ένα διατομικό μου όριο. Έστω ένα αέριο από πανομοιότυπα μία αλληλεπιδρότα διατομικά μόρια. Ωραία. Τώρα στο διατομικό μόριο θα έχω αλληλεπίδραση μεταξύ δύο ατόμων. Εδώ τώρα τι υπάρχει? Υπάρχει αλληλεπίδραση μεταξύ των δύο ατόμων του μορίου. Ωραία. Εγώ τι θέλω να ξέρω? Θέλω να ξέρω τη Z1, που είναι η Z του 1 ταφ V, με ταφ μη, συγγνώμη. Ταφ V, καλά λέω. Για νήσον 1 δηλαδή εδώ. Όπου το 1 αναφέρεται δείκτης που αφορά το μόριο. Το μόριο. Δηλαδή, η Z1 είναι η συνάρτηση επιμερισμού του ενός μορίου. Όμως, το μόριο έχει εσωτερική δομή. Δηλαδή, η χαμιλτονιανή H1 του μορίου 1 θα φτιάχνεται, θα περιέχει, μην βάλω φτιάχνει, περιέχει τους βαθμούς ελευθερίας των δύο ατόμων που το απαρτίζουν. Δηλαδή, η H1 του ενός μορίου θα περιέχει εδώ, ας πούμε ότι είμαστε σε τρεις διαστάσεις, ένα P, ένα τετράγωνο και 2M α, συν P2 τετράγωνο 2M α, συν, ας πούμε τώρα ότι οι αλληλεπιδράνε αυτά, βαστιώνται μεταξύ τους τα δύο άτομα, πρέπει να έχουν μια αλληλεπίδραση για να μείνουν μαζί, ας πούμε ότι είναι αρμονική αλληλεπίδραση, M α, ωμέγα α τετράγωνο, R1 μείον R2 στο τετράγωνο. Ωραία. Εδώ έχω, αυτή είναι η χαμιλτονιανή του ενός μορίου. Πρέπει να υπολογίσω πρώτα, για να υπολογίσω τη Z1,
θα πρέπει να υπολογίσω το ολοκλήρωμα σε όλα τα P1, σε όλα τα P2, σε όλα τα R1, σε όλα τα R2. Εδώ τι έχω, H, την T είναι 3 εδώ, επί 2 γιατί είναι 2 τα άτομα που συμμετέχουν, άρα H νέχτη εδώ, για H νέχτη. Και A στη μείον Β, η χαμιλτονιανή αυτή. Πρέπει να κάνω αυτά τα αλλοκρώματα. Εδώ τώρα δεν με βολεύει να... συγγνώμη, να πάω. Πρέπει να κάνω αυτά τα αλλοκρώματα. Και θα υπολογίσω τη Z1 έτσι. Δηλαδή θα έρχεται η πληροφορία από τα χαρακτηριστικά των ατόμων τα οποία φτιάχνουν αυτό το μόριο. Αν υπολογίσω αυτό το Z1, μετά πηγαίνω με αυτό το Z1 και υπολογίζω τη συνάρτηση επιμερισμού του αέριου των μορίων μέσω αυτού του υπολογισμού εδώ. Εδώ είναι μη διακρίσιμα, αλλά θα πάρω αυτό. Μέσω αυτού. Θα έχω δηλαδή αυτή τη σχέση όπου η Z1 είναι του ενός μορίου. Άρα βρίσκω την ξ από εκεί. Αλλά πρέπει πρώτα να προσδιορίσω τη Z1 και για να προσδιορίσω τη Z1 εδώ πρέπει να κάνω αυτή την ολοκλήρωση γιατί έχει δομή αυτή η Z1. Έχει δύο βαθμούς ελευθερίας που φτιάχνουν το μόριο. Εδώ τώρα πρέπει να προσέξω να βάλω και ένα 2 παραγωγικό γιατί αυτά είναι μεταξύ τους ισοδύναμα. Δεν φαίνεται κάποια διαφορά μεταξύ του 1 και του 2. Οπότε θα πρέπει να βάλω ένα 2 παραγωγικό εδώ. Και θα πρέπει επίσης να προσέξω εδώ τώρα πώς θα κάνω τα ολοκρώματά μου. Αυτό θέλω να το κοιτάξετε σαν άσκηση λίγο. Εδώ για την ολοκλήρωση. Μπορούμε να το συζητήσουμε λίγο την Τρίτη, αλλά να το έχετε ρίξει μια ματιά μέχρι την Τρίτη. Δηλαδή, πώς γίνεται σε αυτή την περίπτωση η ολοκλήρωση. Πρέπει να κάνω το μετασχηματισμό. Ρο 1, ρο 2. Να πάω σε ρο 1 μείον ρο 2 και ρο 1 συν ρο 2 ή ρο 1 συν ρο 2 δεύτερα, ανάλογα με το αν θέλετε να έχετε την Ιακωβιανή σας μονάδα ή ένα δεύτερο. Προσοχή Ιακωβιανή. Στο μετασχηματισμό αυτών πρέπει να βρείτε τις νέες συνταγμένες και μετά η ολοκλήρωσή σας θα γίνει σε αυτές τις συνταγμένες. Από αυτήν δεν εξαρτάται το δυναμικό, γιατί είναι το κέντρο μάζας, υποτίθεται, των δύο. Επομένως, αυτή η ολοκλήρωση στο
έχουν μια δομή μέσα τα μόρια και επομένως θα μπορούσε, ας πούμε, παραδείγματος χάριν, αυτό θα μπορούσε να γίνει, αυτός ο υπολογισμός, θα μπορούσε να γίνει και για π.χ. ένα αέριο πιονίων. Τα πιόνια είναι αδρόνια, είναι σωματίδια τα οποία αλληλεπιδρούν ισχυρά. Αυτά τώρα αποτελούνται από ένα ζεύγος από στοιχειώδη σωμάτια τα οποία λέγονται quarks. Είναι ζεύγη από quark και το αντισηματούδιό του το anti-quark. Έχουν ίδια μάζα δηλαδή αυτά, αλλά αυτά είναι διακρίσιμα τώρα σε αυτή την περίπτωση. Γιατί είναι διακρίσιμα? Γιατί έχουν διαφορετικό φορτίο το ένα quark και το anti-quark. Επομένως, λοιπόν, θα μπορούσε εδώ πέρα αυτός ο όρος να αφορά ακριβώς η ίδια διαχείριση, αλλά να αφορά τις μάζες των quark και η συχνότητα να είναι η σταθερά ζεύξης ισχυρής αλληλεπίδρασης. Επομένως, θα μπορούσε συγγνώμη να ρωτήσω κάτι. Ναι. Συγγνώμη τώρα που σας διακόψα. Στο Z και στο H έχετε βάλει, αυτό είναι ένα ή δείκτης I. Εδώ. Ναι, το Z1 είναι στην ουσία αυτό. Αντίστοιχα και στη Χαμιλτονιανή από πάνω. Γράφετε... Ωραία, ας το βάλω εδώ Z1. Αυτό είναι το Z1 που θέλουμε. Απλώς εδώ πέρα έχω βάλει πάλι δείκτη 1 και 2 και αυτό δεν θέλω να αποφύγω. Αυτές τώρα οι δείκτες 1 και 2 είναι στα άτομα όμως που απαρτίζουν το μόριο. Αυτό το δείκτης 1 είναι για το μόριο. Ωραία, ας το βάλω έτσι. H1. Οπότε αυτό να το βάλω στην παρένθεση εδώ. Είναι τα μόρια που τα άτομα που απαρτίζουν το μόριο. Οπότε αυτά είναι άλλοι δείκτες, 1 και 2. Δεν αφορούν τον δείκτη 1 εδώ. Το Z1 του ενός μορίου φτιάχνεται από αυτούς τους βαθμούς ελευθερίας που είναι τα άτομα που απαρτίζουν το μόριο. Και αντίστοιχα βέβαια θα είχα και την περίπτωση, ας πούμε, που λέω παρακάτω με τα αδρόνια. Έχει εσωτερική δομή, αυτή είναι η εσωτερική βαθμή ελευθερίας που βάζω σε παρένθεση τώρα. Που χρειάζονται για να μπορέσω να υπολογίσω την συνάρτηση επιμερισμού για το ένα μόριο. Επειδή έχει μια δομή αυτό το ένα μόριο. Ένα αέριο πιονίων με δυναμικό, τώρα εδώ το ξέρουμε το δυναμικό, ότι πολύ σε καλή προσέγγιση το δυναμικό είναι κάπα ρ1 μείον ρ2 μέτρο. Στην περίπτωση του αδρονικού αερίου δεν θα ήταν, μπορεί να χρησιμοποιήσει κανείς και τα λαδωτή, αλλά είναι χειρότερο η περιγραφή της ισχυρής αλληλεπίδρασης με το λαδωτή από ότι με ένα τέτοιο γραμμικό δυναμικό. Οπότε θα μπορούσε κανείς, σκεφτείτε το λίγο αυτό, σαν άσκηση. Ωραία. Και νομίζω εδώ θέλω να κλείσω με την μεγαλοκανονική συλλογή βάζοντας κάποια ερωτήματα ως προς πιθανότητες. Είπαμε λοιπόν η πιθανότητα μικροκατάστασης P του Ξ είναι A στη μείον Β ε του Ξ μείον μη νη του Ξ προς το μεγάλη συνάρτηση επιμερισμού. Μπορεί να ρωτήσει κανείς τώρα, μπορώ όμως να ζητήσω την πιθανότητα να έχω μακροκατάσταση νη στη μεγαλοκανονική συλλογή. Τι θα είναι αυτό? Θα είναι το άθροισμα
σε όλες τις μικροκαταστάσεις που έχουν ενέργεια ε, αυτής της ποσότητας, του P του Ξ. Καθώς είναι ανεξάρτητα δεχόμενα, να θρίζω τις πιθανότητες εδώ. Αυτό τι θα μου δώσει το άθροισμα σε όλα τα Ξ με H του Ξ να είναι ε, του A στη μείον Β, ε Ξ, μείον μη νη Ξ, προς επί ένα διαξία το βάλω εδώ. Αυτό θα μου δίνει την πιθανότητα να έχω αυτό το ε και το ένα συγκεκριμένο νη. Συγγνώμη, εδώ πέρα και νη Ξ φυσικά πρέπει να το φιξάρω να είναι νη. Εννοείται και εδώ το νη Ξ πρέπει να είναι νη. Ωραία. Άρα αυτή πόσο θα είναι, εφόσον φιξάρω το νη, αυτός ο όρος είναι σταθερός. Άρα θα είναι η π νη θα ισούται με a στη μείον β στην συν β μη νη. Αυτό είναι φιξαρισμένο σε τιμή νη εδώ πέρα. Και εδώ πρέπει να θρήσω, στην ουσία εφόσον φιξάρει το νη, θα πρέπει να θρήσω σε όλες τις Ξ οι οποίες μου δίνουν αυτή την ενέργεια. Οπότε θα μου μείνει σίγμα στα Ξ νη. Εδώ. Με Ξ νη όμως, να είναι ε. Γιατί έχω καθορίσει και την ενέργεια εδώ, έτσι, έχω φιξάρει και την ενέργεια. Οπότε δεν είναι ακριβώς η συνάρτηση επιμερισμού αυτή, είναι ένα μέρος της. Είναι το μέρος της, το οποίο αφορά τις μικροκαταστάσεις που έχουν συγκεκριμένη ενέργεια. Άρα είμαι σε αυτή την περίπτωση εδώ. Πάω εδώ. Την πιθανότητα μιας τέτοιας συλλογής, της μακροκατάστασης που αντιστοιχεί σε αυτή τη συλλογή. Άρα μακροκατάσταση με συγκεκριμένο ε και νη κ. Με ε1 νη κ, ας πούμε. Αυτό ψάχνω να βρω. Άρα τι θα είναι αυτή, εφόσον τα πεξί που ανήκουν σε αυτήν είναι τα πεξί που έχουν συγκεκριμένη ενέργεια και συγκεκριμένο νη, είναι μια μικροκανονική συλλογή. Άρα θρίζω εδώ πάνω στα ξύ μιας μικροκανονικής συλλογής. Όμως γι' αυτά η ενέργεια είναι πάντοτε αυτή η ε που έχω καθορίσει. Επομένως και αυτό μπορώ να το βγάλω απ' έξω και θα μου δώσει τελικά... και εδώ πέρα υπάρχει το ένα διαξύ, συγγνώμη, το ξέχασα. Συγγνώμη, αν μπορείτε να ανεβείτε λίγο πιο πάνω και να γράψετε... Εκεί, μια χαρά. Ένα διαξύ, μπορώ να βγάλω και το ε του ξ απ' έξω. Γιατί όλες αυτά τα ξύ που θα θρήσω έχουν ίδια ενέργεια. Άρα θα γίνει a στην β μηνύ, συν είναι αυτό, έτσι. Μην μπλεχτούμε εδώ. Είναι συν. A στη β, στην β μη νη. Βγάζω και την ενέργεια απ' έξω, γιατί είπαμε είναι σταθερή η ενέργεια σε αυτές τις μικροκαταστάσεις που θα θρίζω. A στη μείον β ε. Σίγμα μου μένει ο άσος μέσα, γιατί έχω βγάλει όλα απ' έξω. Σίγμα σε όλα τα ξ νη, τα ξ δηλαδή για αυτό το συγκεκριμένο νη που επέλεξα, που έχουν και ενέργεια h του ξ νη να είναι ε. Αυτά όμως πόσο μου δίνουν, είναι ο αριθμός των μικροκαταστάσεων που έχουν αυτή την ενέργεια ε. Δεδομένου ότι γνωρίζω και το ε και το νη. Άρα είναι μικροκανονική συλλογή. Το πόσες μικροκαταστάσεις έχω για συγκεκριμένο αριθμό, για συγκεκριμένη τιμή της ενέργειας και του αριθμού σωματιδίων νη. Άρα αυτό είναι το νη καλλιγραφικό που έχουμε υπολογίσει, του β και του νη. Αυτό το άθροισμα. Επομένως τελικά η πιθανότητα να έχω μια ενέργεια ε και ένα αριθμό νη στη μεγαλοκανονική συλλογή είναι ένα διαξύ στην β μη νη στη μείον β ε νη ε δε νη.
Ο αριθμός των μικροκαταστάσεων που αντιστοιχούν σε συγκεκριμένη ενέργεια ε και συγκεκριμένο αριθμό σωματιδίων νη, ο όγκος δεν τον έχω πειράξει από την αρχή σταθερός. Άρα αυτή η πιθανότητα που μπορεί να ζητηθεί σε κάποιο ερώτημα και μπορεί να προσδιοριστεί με αυτόν τον τρόπο. Τώρα από αυτή τι μπορώ να προσδιορίσω εύκολα? Μπορώ να προσδιορίσω και την πιθανότητα π του νη. Να έχω ένα νη. Τι πρέπει να κάνω? Πρέπει να θρήσω σε όλες τις ενέργειες εδώ. Δεν πειράζω το νη, γιατί έχω ζητάω την πιθανότητα να εμφανιστεί μια συγκεκριμένη τιμή για το νη, αλλά πρέπει να θρήσω σε όλες τις ενέργειες εδώ, που είναι συμβατές με αυτό το νη. Σίγμα A στη μείον β, αυτό όμως τι είναι? Αυτό δεν είναι τίποτε άλλο από την συνάρτηση επιμερισμού του συστήματός μου, το Z του ταφ β, όταν το γράφω σαν άθροισμα στις ενέργειες και όχι σαν άθροισμα στις μικροκαταστάσεις. Επομένως, τελικά, παίρνω ότι η πιθανότητα του νη είναι 1 προς ξ, A στην β, μη νη, Z, ταφ, β, νη. Ωραία. Και έχω και αυτή τη σχέση. Δεν μπορώ να υπολογίσω την πιθανότητα για μια συγκεκριμένη ενέργεια για να θρήσω στα νη. Γιατί δεν ξέρω να αντιστοιχίσω ενέργεια αν δεν γνωρίζω, να αντιστοιχίσω με κατάσταση ενέργειας αν δεν γνωρίζω ποιο είναι το νη. Επομένως υπάρχει αυτή η ιεραρχία και σε αυτή την περίπτωση εδώ πέρα δεν μπορώ να κάνω την άθρηση στα ε, δεδομένου ότι τα ε επηρεάζονται από την τιμή του νη, δεν είναι ανεξάρτητα από το νη. Και μπορώ να κάνω μόνο την άθρηση ενέργειας και να πάρω από εκεί το π του νη. Αυτά είναι πληροφορίες οι οποίες μπορούν να σας ζητηθούν. Εδώ μπορεί να δείξει κανείς τώρα, ας πούμε, παραδείγματος χάρη πολύ εύκολα, για ιδανικό αέριο, η π του νη είναι κατανομή Πουασόν. Δηλαδή, έχει τη μορφή π του νη, είναι ίσο με μέσο νη εις τη νη προς νη παραγωγικό, επί A στη μείον μέσο νη. Αυτό μπορείτε να το δείξετε πολύ εύκολα. Απόδειξη. Άσκηση. Νομίζω είναι πιο εύκολο επειδή έχετε κάνει και σας είχε δείξει ότι στο ιδανικό αέριο ο κύριος Πανόπουλος σας είχε δείξει ότι η συνάρτηση επιμερισμού μπορεί να αυτή σαν A στην μέσο νη, οπότε μετά από εκεί πέρα βγαίνουν αμέσως αυτά. Το ξ δηλαδή. Ωραία, θα ήθελα να το κοιτάξετε και αυτό. Νομίζω εδώ πέρα τώρα θέλω απλώς να κάνω μία παρέμβαση πριν κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα. Αλλά θα κάνουμε μικρότερο διάλειμμα αυτή τη φορά γιατί θέλω να υπολογίσω λίγο και το ιδανικό αέριο στην GIPS. Καλά, δεν μας πάρει πολύ χρόνο αυτό, αλλά απλώς θέλω να το κάνω. Ήθελα να πω το εξής τώρα. Προσέχτε τώρα που είναι μία τεχνική λεπτομέρεια, αυτό που συζητήσατε συνέχεια και είναι ένα τεχνικό σημείο που καλό είναι να το συζητήσουμε. Όταν πάω και γράφω σίγμα στα ξ, προφανώς αυτό όταν είναι διακριτά τα ξ είναι ένα άθροισμα. Είναι κανονική άθρηση αν τα ξ, το σύνολο των ξ είναι διακριτό ή αν τα ξ είναι διακριτά. Παράδειγμα, σωμάτια με ενέργειες ε1, ε2,
3 Φερρυπίν. Εντάξει. Θα κάνω μια άθροιση στις μικροκαταστάσεις, δηλαδή εδώ τώρα το χαρακτηριστικό που χαρακτηρίζει την μικροκατάσταση, εφόσον δεν σας δίνει κανείς ούτε ορμές, ούτε θέσεις, ούτε τίποτα, δεν σας δίνει μια χαμιλτονιανή, σας λέει ότι κάθε σωμάτιο μπορεί να πάρει μία από αυτές τις τιμές. Η ε1, η ε2, η ε3. Τότε η μικροκατάσταση χαρακτηρίζεται από, αν έχω νη σωμάτια, για νη σωμάτια, θα έχω, ας πούμε το πρώτο σωμάτιο εδώ, θα παίρνει την τιμή ε1. Το δεύτερο θα παίρνει ε3. Το τρίτο θα παίρνει ε1. Το τέταρτο θα παίρνει ε2, Φερρυπίν, και ούτω καθεξής, μέχρι τα νη. ε3, ας πούμε. Οπότε η μικροκατάσταση είναι ένα σύνολο από αυτές τις τιμές εδώ. Είναι διακριτό αυτό. Άρα, επομένως, αυτό το άθροισμα είναι ένα άθροισμα σε όλες τις δυνατές μικροκαταστάσεις, δηλαδή όλες τις δυνατές τιμές που μπορεί να πάρουν ανάλογα με το τι με ενδιαφέρει, σε ποιες συνθήκες βρίσκεται το σύστημα. Είναι απομονωμένο, θα πρέπει μάλιστα το άθροισμα ε1 συν όλα αυτά τα θρίσματα, θα πρέπει να δίνει, το άθροισμα όλων αυτών των ενεργειών, θα πρέπει να δίνει την μεγάλη τιμή ε κεφαλαίο, που είναι η συνολική ενέργεια του συστήματος. Εάν είναι σε θερμικό περιβάλλον, δεν έχω αυτό το σύνδεσμο. Επομένως, είναι πιο εύκολο να το υπολογίσω. Παίρνω όλες τις δυνατές μικροκαταστάσεις που μπορούν να προκύψουν από αυτό το συνδυασμό των τριών ενεργειών. Πόσες είναι αυτές? Εδώ. Το κάθε σωμάτιο παίρνει 3, οι οποίες συνδυάζονται με τις 3 οποιοδήποτε άλλου σωματιδίου, επί 3, επί 3, άρα νη φορές αυτό, άρα 3 στην νη μικροκαταστάσεις έχω σε αυτή την περίπτωση. Διακριτό σύνολο μικροκαταστάσεων στο σύστημά μου. Και τέλειωσε. Αυτό είναι εδώ. Ξέρω το συνολικό. Δεν μπορώ να πω βέβαια εδώ ότι όλες αυτές έχουν ίδια ενέργεια, άρα θα ήταν λάθος να πω ότι η πιθανότητα μιας μικροκατάστασης είναι 3 στην νη. Δεν είναι, γιατί δεν έχουν ίδια ενέργεια αυτές. Επομένως, πρέπει να κάνω τη δουλειά με την συνάρτηση επιμερισμού στη μεγάλη. Είναι όχι μεγάλη, με την κανονική συλλογή. Αφορά μια κανονική συλλογή και πρέπει να το υπολογίσω στα πλαίσια της κανονικής συλλογής. Να περιγράψω τη θερμοδυναμική σε αυτό το σύστημα. Τις θερμοδυναμικές ιδιότητες αυτού του συστήματος. Τώρα, αν όμως το ξι αφορά συντεταγμένες στο χώρο φάσεων, συνεχείς τιμές, αυτό σημαίνει ότι, δηλαδή με λίγα λόγια, το ξι θα είναι κάποιο σύνολο από P1, Q1, P Q. Αυτό σημαίνει ότι η ενέργεια προσδιορίζεται από τη χαμιλτονιανή H των P1, Q1, P Q. Αν βάλω αυτές τις τιμές μέσα στη χαμιλτονιανή, θα πάρω την ενέργεια, μου δίνει την ενέργεια του συστήματος. Τότε το σίγμα στα ξι γίνεται ολοκλήρωμα στο χώρο φάσεων διαιρεμένο με το H στη D για κάθε ζεύγος Q που ολοκληρώνω στο χώρο φάσεων, και βέβαια θα υπάρχει και ο παράγοντας αυτός ανάλογα με τη διακρισιμότητα ή όχι των σωματιδίων. Επίσης, αν
Με ενδιαφέρει να γράψω τη συνάντηση επιμερισμού. Τώρα λέω συνάντηση επιμερισμού γενικά, εδώ δεν βάζω της κανονικής συλλογής, υποτίθεται με αυτήν υπολογίζω και τη μεγαλοκανονική, να γράψω τη συνάντηση επιμερισμού ως άθροισμα στις ενέργειες, αν οι ενεργειακές καταστάσεις μικροκαταστάσεις δηλαδή μικροκαταστάσεις σταθερής ενέργειας μάλλον διαφορετικό. Όχι, περιμένετε. Λάθος το λέω αυτό, δεν είναι σωστή διατύπωση αυτή. Αφορά τη συνολική ενέργεια τώρα. Εδώ είμαι στην περίπτωση της κανονικής ή της μεγαλοκανονικής συνολικής. Ενεργειακές μακροκαταστάσεις είναι αυτές. Δηλαδή αφορά τη συνολική ενέργεια. Έχουν διακριτό φάσμα τότε, όπως σε αυτό το παράδειγμα πάλι εδώ, και οι ενεργειακές καταστάσεις έχουν διακριτό φάσμα. Έτσι, μακροκαταστάσεις. Αφρίζοντας αυτά, θα πάρω διαφορετικές ενέργειες. Το σύνολο των ενεργειών των διαφορετικών μπορώ να πάρω παίζοντας μετά ε1, ε2, ε3 για κάθε σωμάτιο, είναι διακριτό σύνολο. Επομένως, το άθροισμα εδώ πέρα στις ενέργειες, τότε το σίγμα ε, νη β νη στη μείον β είναι κανονικό άθροισμα. Αν το ε παίρνει συνεχείς τιμές, τότε πρώτα απ' όλα το νη του ε δε νη δεν θα είναι αυτό, θα είναι το νη του νη του h του ξ μικρότερο, ξ λέω τώρα τη μικροκατάσταση για να μην βάλω τα π και τα q, μικρότερο ίσο του ε συν δέλτα δεν είναι, δηλαδή ο δαχτύλιος τώρα, είναι η μικροκαταστάση μέσα σε ένα δαχτύλιο εύρους δέλτα νη καλλιγραφικό hξ μικρότερο ίσο του δεν είναι. Παίρνω τις διαφορές ώστε να μου μείνει μόνο μέσα στο δαχτύλιο ότι υπάρχει. Τότε αυτό γίνεται έτσι και αντικαθίσταται με αυτό το πηλίκο ώστε να εμφανιστεί εδώ πέρα στο άθροισμα, ώστε το άθροισμα στα ε να γίνει άθροισμα στα δέλτα επί αυτό το νη. Ας το πω δέλτα νη όλο αυτό. Ας το πω αυτό όλο ένα δέλτα νη επί το, ας σβήσω εδώ, εδώ συγγνώμη, δέλτα νη προς δέλτα στη μείον β
και θα πάρω το όριο αυτού όταν το ΔΕ πηγαίνει στο 0. Οπότε θα πάρω τελικά ολοκλήρωμα dε. Αυτό τώρα προσέχετε σε σχέση με προχθές που κάναμε το ένα σωμάτιο, αυτό αφορά τώρα όλα τα σωμάτια, οπότε θα την πω G είναι Gibbs, θα την πω GN, θα βάλω ένα δείκτη N εδώ, γιατί είναι για όλα τα σωμάτια αυτό, του ε συνολικής ενέργειας, όπου έχω πει G του ε, το όριο δέλτα νη δέλτα ε, όταν το δέλτα ε πηγαίνει στο 0. Αυτή είναι η G του ε, στη μείον β ε, και εδώ θα είναι σε όλο το φάσμα ενεργειών που έχω, ε min μέχρι ε max. Επομένως, ανάλογα με το αν είναι συνεχείς ή διακριτές οι ενέργειες, θα έχω ολοκλήρωμα ή άθροισμα, είτε είναι στο χώρο φάσεων όταν κάνουν άθροιση στα ξ, είτε είναι στο χώρο των ενεργειών αν θέλω να κάνουν άθροιση στα ε ή γιατί κάποιος μου ζητάει να κάνουν άθροιση στα ε. Θα πρέπει να κάνω τον υπολογισμό μέσω τέτοιων ολοκληρωμάτων. Τώρα, επειδή έχουμε προχωρήσει λίγο, θα πρότεινα να τελειώσουμε ίσως παρά 10 και να προχωρήσω κατευθείαν στον υπολογισμό, εκτός αν θέλετε οπωσδήποτε να κάνουμε διάλειμμα, γιατί έχω έναν υπολογισμό ακόμα που πρέπει να κάνω και τελειώνουμε, που είναι για την συλλογή Gibbs στο ιδανικό αέριο. Περιμένετε να δω. Αν θέλετε μπορούμε να κάνουμε διάλειμμα μέχρι τις και μισή, λίγο άμα θέλετε να φρεσκαριστείτε και να ξεκινήσουμε και μισή. Οπότε ας πούμε και μισή να ξεκινήσουμε, να κάνουμε μικρό διάλειμμα. Να ρωτήσω Ναι, κάτι. ναι. Πιο πάνω που υπολογίζαμε τις πιθανότητες για το ε νη. Εδώ. Ναι. Ναι. Πώς βγάλαμε το στην μείον β ε του ξ έξω από το άθροισμα? Γιατί εδώ πέρα θρίζω σε όλα τα ξ του νη που έχουν ενέργεια ε. Άρα σε όλα τα ξ που αθρίζω αυτή η ενέργεια έχει την ίδια τιμή ε. Okay. Και μετά πώς γίνεται το άθροισμα ίσο με το... Αυτό τώρα αθρίζω άσους, πόσους άσους, όσα τα ξ νη για τα οποία το h του ξ νη είναι ε. Όσα μικροκαταστάσεις. Ναι. Οκ, ευχαριστώ. Θα ρωτήσω και εγώ κάτι. Ναι. Πολύ πιο πάνω είχαμε φτάσει σε κάποια γεωμετρική σειρά. Αν θυμάμαι καλά. Ναι. Σωστά. Είναι εδώ. Περιμένετε. Όχι. Εδώ κάπου είναι, αλλά το βρούμε, ναι. Εδώ. Ναι, εδώ πέρα, για να έχω σύγκληση, θα πρέπει αυτό Σωστό. Ναι. Ο όρος να είναι μικρότερο στο 1. Αυτό τώρα γιατί συμβαίνει, το χημικό δυναμικό είναι πολύ αρνητικό γενικά. Γιατί είναι πολύ αρνητικό το χημικό δυναμικό? Γιατί είναι η μεταβολή της ενέργειας προσθέτοντας σε ένα σωμάτιο κρατώντας την εντροπία ίδια. Που σημαίνει δηλαδή ότι εγώ πρέπει να προσθέσω ένα σωμάτιο στο σύστημά μου, το οποίο σίγουρα θα αυξήσει την εντροπία, και το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να αποδώσω σε αυτό το σωμάτιο τέτοια ενέργεια, ώστε να μειωθεί η ενέργειά του, εκμεταλλευόμενος το γεγονός ότι η εντροπία είναι αύξουσα συνάρτηση της ενέργειας. Δηλαδή, κάνω δύο πράγματα όταν ορίζω το χημικό δυναμικό στην ουσία. Τι κάνω? Αφενός προσθέτω ένα σωμάτιο στο σύστημά μου. Αυτό αυξάνει την εντροπία, γιατί έχω ακόμα ένα σωμάτιο που μπορεί να πάρει διάφορες μικροκαταστάσεις, να συμμετέχει σε μικροκαταστάσεις, άρα θα αυξηθεί γενικά η εντροπία του συστήματος. Προσθέτοντας λοιπόν ένα σωμάτιο, θα αυξήσω την εντροπία του συστήματος. Και έχω μόνο μία επιλογή. Ο ορισμός είναι ότι θα το προσθέσω έτσι, ώστε η εντροπία να μείνει ίδια. Αλλά αν θέλω όμως η εντροπία να μείνει ίδια, αναγκαστικά εγώ θα πρέπει αυτή η ενέργεια που θα αποδώσω εγώ σε αυτό το σωμάτιο,
να είναι τέτοια ώστε να αντισταθμίσει την αύξηση που θα πάρει η εντροπία λόγω της προσθήκης του σωματιδίου. Και έτσι πρέπει να προσθέσω αρνητική ενέργεια στην ουσία στο σύστημα για να πάρω σταθερή την εντροπία μου. Άρα το χημικό δυναμικό γενικά είναι αρνητικό και αυτό είναι εκθετικό εδώ, όπως βλέπεις. Το Β θετικό είναι ένα διακάπα Β ταφ. Τώρα ξεχάσουμε την περίπτωση αυτή την παθολογική των αρνητικών θερμοκρασιών και ας πάμε στην περίπτωση των συνήθων συστημάτων που δεν έχουν τα χαμιλτονιανά ανώτατο φράγμα στην ενέργεια. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν το Β πάντοτε θα είναι θετικό ή και στα άλλα συστήματα στον κλάδο που το Β είναι θετικό, γιατί αυτός είναι ο φυσικός κλάδος που μας ενδιαφέρει, θα έχουμε το στην Β μη με κάτι μη που είναι αρνητικό. Οπότε αυτό είναι εκθετικά μικρό και το Z1 είναι φραγμένο. Οπότε είναι, γενικά αυτό είναι μικρότερο του 1, αυτή η ποσότητα. Το χημικό δυναμικό δηλαδή δεν μπορεί να πάρει θετικές τιμές. Το χημικό δυναμικό στην περιοχή που παίρνει θετικές τιμές δεν είναι φυσικά σωστό με τον τρόπο που το κάνουμε εμείς. Μπορεί να πάρει, αλλά θα το δείτε στο κουβεντική περιγραφή πώς μπορεί να γίνει αυτό. Εν γέννη, η περιγραφή που εμπιστευόμαστε εμείς εδώ είναι η περιγραφή στις θερμοκρασίες που δεν έχει περάσει. Αν θυμηθείτε την καμπύλη τώρα, είχαμε ξανασχεδιάσει αυτή γιατί είναι σημαντική καμπύλη αυτή, κάπως το χημικό δυναμικό στο ιδανικό αέριο, το κλασικό, το ημικλασικό που λέω, κάνει αυτό το πράγμα. Σε αυτή την περιοχή όμως, αυτή είναι αφύσικη περιοχή. Δεν είναι σωστή η περιγραφή με το κλασικό αέριο. Επομένως, εγώ, το ημικλασικό αέριο, εγώ κάνω περιγραφή σε αυτή την περιοχή που δεν έχω πρόβλημα. Παραπάνω όμως, για να εμφανίσουμε το εκθετικό στην ουσία, διαιρέσαμε με τον υπαραγωγικό. Αυτό θα μπορούσε να είναι και ένας παραπάνω λόγος γιατί πρέπει να διαιρούμε και με υπαραγωγικό. Ναι, αλλά στον ταλαντωτή, ας πούμε, δεν μπορείς να το κάνεις, γιατί ο ταλαντωτής είναι διακρίσιμα, σίγουρα. Είναι σε διαφορετικά σημεία οι ταλαντώσεις. Ένα σύνολο από ταλαντωτές θα έχει αυτή την ιδιότητα, δηλαδή θα δίνει μια γεωμετρική σειρά εδώ. Υπάρχει φυσικό σύστημα, δηλαδή, που δίνει αυτή την... Οπότε κλασικά δεν μπορούμε να το ξεπεράσουμε αυτό. Κλασικά δεν μπορούμε, όχι. Αυτή τη δυσκολία δεν υπάρχει κλασική λύση σε αυτό. Είναι εκβατικό ο διαχείριση που κάνεις για αυτό το πρόβλημα. Ωραία. Ωραία, νομίζω είμαστε και 33, μπορούμε να κάνουμε αυτό το μικρό υπολογισμό. Δεν είναι πολύ αυτό, είναι ένας μικρός υπολογισμός. Τώρα το γράφω εδώ, ιδανικό αέριο. Στη συλλογή Gibbs. Και βέβαια παίρνω την κλασική εκδοχή της συλλογής Gibbs, όπου η μακροκατάσταση ισορροπίας δίνεται από το ταφ, την πίεση, το π και το νι. Άρα τι έχω κάνει, έχω αφήσει διακυμάνσεις σε ε και β. Ωραία, έχουμε πει ότι αυτή η συνάρτηση επιμερισμού είναι η φ, το έχουμε συζητήσει αυτό και θέλουμε να κάνουμε αυτό το άθροισμα σε όλες τις μικροκαταστάσεις. Ψ του A στη μείον Β, του Ξ, η ενέργεια, συν Π, Β του Ξ. Εδώ το Β έχει και αυτό εξάρτηση από τη μικροκατάσταση, γιατί μπορεί να έχει διαφορετικούς όγκους το σύστημά μου. Μπορεί να κυμαίνεται ο όγκος στο σύστημά μου. Αν τώρα θελήσω πάλι να υπολογίσω εδώ την φ, αυτό που πρέπει να κάνω είναι να γράψω το άθροισμά μου τώρα σε άθροισμα στους όγκους. Έχω την ίδια αναλογία ιεραρχίας όπως υπάρχει και στη μεγαλοκανονική συλλογή μου, όπου το νι, ο αριθμός σωματιδίων εδώ, έχει αντικατασταθεί από τον όγκο. Άθροισμα λοιπόν στους όγκους, σε όλους τους δυνατούς όγκους, του A στην
μείον β πβ σίγμα σε όλα τα ξ που αντιστοιχούν σε όγκο β του a στη μείον β ξ. Όμως, τα ξ που αντιστοιχούν σε fixed v, σε σταθερό v, επειδή το νι είναι σταθερό εδώ πέρα, βλέπετε είναι από την αρχή σταθερό αυτό και χαρακτηρίζει την κατάσταση της ισορροπίας, είναι στην ουσία τα ξ τα οποία έχουν σταθερό v και νι, άρα η άθρηση που γίνεται εδώ πέρα είναι μια συνηθισμένη κανονική συλλογή, επομένως αυτό θα μου δώσει το z του ταφ v και νι. Αυτή η άθρηση εδώ. Επομένως θα έχω ότι η συνάρτηση επιμερισμού Gibbs θα είναι το άθροισμα στα v του a στη μείον β v επί τη z πάλι είναι παρόμοια όπως βλέπετε η διαχείριση με τη μεγαλοκανονική συλλογή, γι' αυτό λέω ότι δεν μας παίρνει και πολύ χρόνο γιατί είναι ακριβώς ίδιο. Το μόνο τώρα το οποίο είναι λίγο περίεργο εδώ είναι ότι αυτό το άθροισμα προφανώς ο όγκος δεν είναι διακριτός, μπορεί να μεταβληθεί με συνεχή τρόπο. Άρα αυτό κανονικά πρέπει να γίνει ένα ολοκλήρωμα. Ο όγκος μεταβάλλεται με συνεχή τρόπο. Και τώρα αυτό είναι απλό, θα πει κανείς. Ωραία, μπορώ να πάρω από όγκο 0 μέχρι όγκο άπειρο στο σύστημά μου. Άρα γιατί όχι να γράψω το φ να είναι ολοκλήρωμα dv από 0 μέχρι άπειρο. A στη μείον β pv z ταφ v νι, που είναι σωστό περίπου, γιατί αυτή είναι η συνάρτηση επιμερισμού και πρέπει να είναι αδιάστατη. Άρα εδώ πέρα θα πρέπει να βάλω έναν αυθαίρετο όγκο. Σε αυτή τη συλλογή υπάρχει ένας αυθαίρετος όγκος v0 για να γίνει αδιάστατη το φ. Αυθαίρετος όγκος. Όταν λέω αυθαίρετος όγκος εννοώ μια κλίμακα όγκου. Όταν λέμε αυθαίρετο κάτι στη φυσική εννοούμε ότι είναι μια κλίμακα. Επομένως, έχω μια κλίμακα όγκου v0, την οποία δεν την προσδιορίζω κιόλας, δεν μπορώ να την προσδιορίσω, δεν υπάρχει αυτός ο όγκος σαν χαρακτηριστικό. Επομένως, υπάρχει όγκος κυψελίδας στο χώρο φάσεων, δεν υπάρχει κάποια κυψελίδα στο χώρο των θέσεων όμως. Αυτό είναι λίγο λεπτό σημείο, ότι μπορώ να ορίσω μια κυψελίδα στο χώρο φάσεων, δεν μπορώ να ορίσω μια κυψελίδα μόνο στο χώρο θέσεων όμως. Επομένως, δεν υπάρχει κάποιο v0 που να μπορώ να ορίσω εδώ. Και αυτό είναι το ολοκλήρωμα που πρέπει στην ουσία να υπολογίσω. Άρα, επομένως, λοιπόν, εδώ τι θα έχω. Θα έχω ότι η φ θα είναι ίση με αυτό το 1 δια v0, ολοκλήρωμα από 0 μέχρι άπειρο dv. Εδώ τι έχω γράψει, ιδανικό αέριο. Εντάξει, αυτό που κάνω μέχρι τώρα δεν είναι μόνο το ιδανικό αέριο, είναι γενική διαχείριση, έτσι. Τώρα στο ιδανικό αέριο θα αντικαταστήσω αυτή τη γνώση που έχω για το ιδανικό αέριο, που είναι ότι αυτό είναι βπv, είναι z1 στη νη προς νη παραγωγικό, με z1 να είναι το v προς λάμδα de Broglie στον κύβο. Ωραία. Άρα, επομένως, λοιπόν, από εδώ θα έχω. Συνεπάγεται, λοιπόν, ότι η φ είναι ίση με 1 προς v0, ολοκλήρωμα dv, από 0 μέχρι άπειρο, a στη μείον β p v, v στη νη, προς λάμδα de Broglie στην 3 νη. Εδώ στο λάμδα de Broglie είναι η θερμοκρασία εκκρεμμένη μέσα. Δεν έχει όγκο αυτό, άρα επομένως αυτό μπορεί να βγει έξω από το ολοκλήρωμα. Και εδώ πέρα μπροστά θα βάλω και το 1 διανύ παραγωγικό. Ίσο λοιπόν αυτό με το 1 προς v0 νη παραγωγικό
λάμδα τε πρόγλη στην 3 νη, επί το ολοκλήρωμα από 0 μέχρι άπειρο, dv, στη μείον β, π, β στην νη. Αυτό τώρα είναι το ολοκλήρωμα, το γνωστό μας ολοκλήρωμα, που είχαμε πει ότι καθορίζει το παραγωγικό στην ουσία, το γενικεύει σε μια συνάρτηση για οποιοδήποτε R, για οποιοδήποτε αριθμό που ανήκει στο R, και είναι αυτό το ολοκλήρωμα. Αυτό πρέπει να το... Καλά, θα σας το δίνουμε κιόλας αυτό στις εξετάσεις, αλλά είναι κάτι το οποίο σίγουρα είναι πολύ συνηθισμένο ολοκλήρωμα στην στατιστική φυσική. Αυτό λοιπόν είναι η γάμα συνάρτηση του P/1 προς το α, που είναι ο εκθέτης εδώ, στην P/1. Επομένως μπορώ να κάνω κατευθείαν αυτή την ολοκλήρωση και να πάρω ότι το φ θα είναι το... Ας την πω αυτή τη σταθερά, θα τη γράψω πάλι μετά, αλλά ας την πω προσωρινά σε για να τελειώσω με την ολοκλήρωση. Οπότε αυτή θα είναι το γάμα του νικ 1. Από το base που έχω εδώ, συγγνώμη, γάμα του νικ 1 προς το συντελεστή που υπάρχει στο V εδώ, που είναι το VP, V επί την πίεση, και αυτό είναι στην νικ 1. Και από εδώ μπορώ να πάρω τελικά ότι το φ είναι ίσο με 1 προς V0, 1 προς μη παραγωγικό, 1 προς... Τώρα το γράφω λίγο πιο ανοιχτά, 3 στην νη, επί τώρα, αυτό είναι το σε μου, στην ουσία εδώ που έβαλα πριν, το γάμα νη και 1 είναι νη παραγωγικό. Β, π, στην νη και 1, άρα το νη παραγωγικό με αυτό το νη παραγωγικό θα φύγει και από εδώ θα πάρω τελικά ότι το φ είναι 1 προς V0 επί 1 προς λάμδα τε πρόγλη στην 3 νη επί 1 προς β π στην νη και 1. Και τώρα μπορώ να υπολογίσω την ελεύθερη ενέργεια Gibbs για να πάρω τη θερμοδυναμική μου. Δεν θα κάνω όλες τις θερμοδυναμικές ποσότητες, απλώς την Gibbs θέλω να βρω. Η Gibbs λοιπόν, η οποία θα εξαρτάται από τη θερμοκρασία, την πίεση και τον αριθμό νη, ελεύθερη ενέργεια Gibbs, θα είναι ίση με το λογάριθμο μείον κβ ταφ λογάριθμος του φ. Το έχουμε δείξει αυτό όταν κάναμε την απόδειξη για αυτή τη συλλογή μέσω του ακρότατου της δεσμευμένης εντροπίας, της υποσυνθήκη ακρότατου της εντροπίας, ίσο με μείον κβ ταφ εδώ, λογάριθμος του 1 προς V0, 1 προς λάμδα τε πρόγλη στη 3 νη, 1 προς β π στην νη συν 1. Οπότε αυτό το γράφω λίγο, σπάω τους λογαριθμούς για να δούμε τι θα γίνει τελικά. Αφήνω το λογάριθμο του 1 προς V0 εδώ και γράφω τώρα εδώ πέρα συν. Αυτό θα είναι μείον 3 νη, μείον νη, μάλλον, συγγνώμη, το νη θα βγάλω απ' έξω, με συγχωρείτε, γιατί έχω νη και από το άλλο, οπότε δεν θα βάλω 3. Μείον νη, λογάριθμος του λάμδα τε πρόγλη στην τρίτη. Και έχω και μείον νη και 1, αλλά το νη το παίρνω ότι είναι μακροσκοπικό, 10 στην 23, από πάνω στον άσο μπορώ να το πετάξω, λογάριθμος του β επί την πίεση. Αυτό
είναι νη πρακτικά, γιατί το συνένα δεν το κρατάω. Και βλέπω τώρα ότι εδώ πέρα έχω αυτούς τους δύο όρους που είναι ανάλογοι του νη και αυτός ο όρος ο οποίος δεν έχει νη μπροστά, άρα αυτόν μπορώ να το διαγράψω. Επομένως, τελικά παίρνω ότι η ελεύθερη ενέργεια Gibbs είναι ίση με κβ ταφ, γιατί θα μείνει μείον εδώ, θα το βγάλω το μείον απ' έξω, θα διώξω το μείον αυτό, κβ ταφ λογάριθμος του λάμδα de Broglie στην τρίτη επί β π. Εντάξει, ένα λεπτό, να το φτιάξουμε λίγο πιο ωραίο αυτό. Έχει και έναν ή μπροστά, έτσι. Και έχει και έναν ή μπροστά εδώ. Οπότε αυτή τώρα, προσέχτε εδώ, δεν υπάρχει καμία η π εντατική, η β εντατική, η λάμδα το λάμδα εξαρτάται από τη θερμοκρασία εντατικό. Άρα όλο αυτό είναι εντατικό. Οπότε αν δεν πολλαπλασιάσουμε λάμδα, αυτό δεν βλέπει τίποτα με ένα παράγοντα βάθμισης. Άρα αυτή είναι μια εντατική ποσότητα, εκτατική ποσότητα, όπως θα έπρεπε να είναι, γιατί έχει τον ή μπροστά. Αυτό όλο είναι εντατικό. Και υπάρχει αυτό το νη εδώ πέρα, το οποίο είναι η μόνη εκτατική παράμετρος, θερμοδυναμική μεταβλητή, η οποία μου χαρακτηρίζει και την μου καθορίζει και την εκτατικότητα του G. Επομένως έχουμε αυτή το βάζω σε ένα κουτάκι εδώ, G του T P νη ίσον με νη β ταφ λογάριθμος του λάμδα de Broglie στο κύβο β π, που είναι η ελεύθερη ενέργεια Gibbs για ιδανικό αέριο σε σταθερή πίεση P, πίεση P και θερμοκρασία ταφ, σταθερή πίεση σε 3 διαστάσεις, γιατί κάναμε τρισδιάστατη εδώ την ανάλυση. Σε 3 χωρητές διαστάσεις. Ωραία, αυτό είναι το παράδειγμα. Τώρα από εκεί και πέρα εδώ, από το G, μπορούμε να βγάλουμε, μπορούν να υπολογιστούν όλα τα θερμοδυναμικά μεγέθη του συστήματος. Πώς ξέρουμε ότι το G είναι εκτατική? Πώς ξέρουμε ότι Το G είναι εκτατική ποσότητα. έχει τον ή μπροστά. Όλα τα άλλα που εμφανίζονται είναι το ταφ είναι εντατικό, το π εντατικό και μόνο αυτά εμφανίζονται. Το ταφ και το π. Είναι εντατικά αυτά. Ευχαριστώ. Τον ή δεν υπάρχει πουθενά αλλού. Ωραία. Εδώ νομίζω ολοκληρώσαμε την περιήγησή μας στις κλασικές συλλογές. Κάποια από αυτά που κάναμε θα τα συναντήσετε και στις κλαδικές, γιατί θα χρησιμοποιήσετε κυρίως αυτή την ποσότητα, θα τη χρησιμοποιήσετε και στις κλασικές συλλογές. Αυτή εδώ την ποσότητα. Και την ποσότητα την αντίστοιχη G του ε που είχαμε βάλει για ίσον 1, είχαμε υπολογίσει την προηγούμενη φορά την G του ε, αυτή κυρίως μάλλον θα χρησιμοποιήσετε. Και γενικά οι σκέψεις είναι παρόμοιες, απλώς στην κβαντική περιγραφή εμφανίζονται κάποια πολύ ενδιαφέροντα φαινόμενα στις χαμηλές θερμοκρασίες, τα οποία θα τα συζητήσετε με τον κύριο Μουστάκα. Όπως σας είπα, τη Δευτέρα πρέπει να έχετε το νου σας, θα αλλάξει το link. Και εμείς την Τρίτη θα κάνουμε ένα τελευταίο φροντιστήριο που θα λύσουμε 2 ασκήσεις
Και επειδή οι ασκήσεις δεν θα πάρουν πολύ χρόνο, πιστεύω ότι σε μία ώρα θα τις έχουμε λύσει, θα έχουμε και μία ώρα για απορίες που μπορούμε να τις συζητήσουμε εκτεταμένα και να δούμε πού βρισκόμαστε, ας πούμε. Οπότε, αν υπάρχουν ερωτήσεις εδώ, μπορούμε να συζητήσουμε ακόμα. Εγώ να σας ρωτήσω κάτι. Ναι. Είπαμε ότι στον υπολογισμό του FEI χρησιμοποιούμε αυτόν τον αυθαίρετο όγκο. Αυτός ο όγκος τελικά δεν παίζει ρόλο, γιατί είπαμε ότι μπορούμε να τον απαλείψουμε υπολογίζοντας την ελεύθερη ενέργεια, έτσι. Ακριβώς, γιατί δεν έχει συντελεστεί, δεν είναι συνδυαστικό, δεν εμφανίζεται με συνδυαστικό τρόπο, είναι απλώς μια κλίμακα που βάζω μπροστά και έτσι δεν εμφανίζεται μενή εδώ και φεύγει στο όριο που τον ή γίνεται μακροσκοπικά μεγάλο. Ωραία, ευχαριστώ. Παρακαλώ. Να πω, επειδή η ερώτηση το σηκώνει αυτό, είναι κάτι αντίστοιχο, αν θέλετε, του ΔΕ που βάλαμε στη μικροκανονική, και εκεί αυτό το ΔΕ δεν έπαιζε κανένα ρόλο. Ήταν στους ιστούς, ας πούμε, έβαζα μια κλίμακα αυθαίρετη για να κόψω να βρω τα κομμάτια του χώρου φάσεων που αντιστοιχούν σε ένα δαχτύλιο ενέργειας. Αυτό το ΔΕ το έβαζα εγώ με το χέρι για να κάνω υπολογισμούς. Πάλι μια κλίμακα ήταν αυτή, για την οποία ήξερα ότι θα είναι πολύ μικρή. Γιατί το ήξερα αυτό? Γιατί έλεγα ότι το σύστημα είναι απομονωμένο και είχα αυτό το επιχείρημα που σας είχα πει με τα τυχώματα, ότι αυτό δεν μπορεί να είναι κάτι μεγάλο, θα είναι κάτι πολύ μικρό, αλλά επειδή είναι μια αυθαίρετη κλίμακα που δεν εμφανίζεται συνδυαστικά στο πρόβλημα, δεν παίζει κανένα ρόλο τελικά στη στατιστική. Όταν η στατιστική προσπαθεί να ερμηνεύσει τη θερμοδυναμική, έτσι. Γιατί το αποτέλεσμα της στατιστικής έχει το 1 δια V0 μέσα. Αλλά επειδή εγώ θέλω με τη στατιστική μου να περιγράψω το μακροσκοπικό σύστημα, εκεί αρχίζουν και εξαφανίζονται οι κάποιες λεπτομέρειες που δεν χρειάζομαστε από τη στατιστική στη θερμοδυναμική. Υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία τα εισάγει η στατιστική για να μπορέσει να κάνει με αυτοσυνέπεια τους υπολογισμούς της, αλλά αυτά τα πράγματα που εισάγει, όπως εδώ την κλίμακα V0, όπως το ΔΕ που βάλαμε στην απομονωμένο σύστημα, αυτές οι ποσότητες που εισάγει για να προχωρήσει στον υπολογισμό μεγεθών, στο θερμοδυναμικό όριο δεν παίζουν ρόλο. Και επομένως εξαλείφεται οποιαδήποτε πληροφορία έχει σχέση με αυτά. Και κάτι άλλο τελευταίο. Στο απομονωμένο σύστημα είχαμε δει ότι το θερμοδυναμικό δυναμικό είναι η εντροπία, έτσι. Ναι, ναι. Παρόλα αυτά και στα υπόλοιπα συστήματα, βέβαια, χρησιμοποιούμε την εντροπία κατά Gibbs. Αυτή παραμένει χρήσιμο γιατί πλέον παίρνει χαρακτήρα αβεβαιότητας που είχαμε πει στην αρχή. Ακριβώς. Η μέγιστη αβεβαιότητα, αλλά υπό διαφορετικές συνθήκες τώρα. Υπό συνθήκες ότι παίζει και η ενέργεια, παίζει και ο αριθμός σωματιδίων, παίζει και ο όγκος. Υπό αυτές τις συνθήκες, πάλι η μέγιστη αβεβαιότητα είναι αυτή που μου καθορίζει την κατάσταση της ισορροπίας στο σύστημα. Άρα γι' αυτό είχαμε προτάξει και είχαμε χάσει αρκετό χρόνο σε αυτή την έννοια της αβεβαιότητας, γιατί αυτή η έννοια της αβεβαιότητας είναι θεμέλιο για τη στατιστική φυσική. Η μεγιστοποίηση αυτής της αβεβαιότητας. Και στην ουσία, παρότι η εντροπία σαν εντροπία δεν παραμένει σε όλα τα συστήματα το θερμοδυναμικό δυναμικό το κατάλληλο για να τα περιγράψει. Ακριβώς. Πολύ ωραία. Ακριβώς. Μέσω αυτής υπολογίζουμε, μπορούμε να βρούμε τα άλλα δυναμικά. Ακριβώς. Εντάξει, αυτό ήθελα να ξεκαθαρίσω. Ευχαριστώ. Πολύ ωραία, ακριβώς, ναι. Να ρωτήσω εγώ κάτι. Ναι. Πάνω στο V0. Δεν μπορούμε να κάνουμε το ίδιο τρίκ που κάναμε με την ενέργεια, δηλαδή να διαιρέσουμε και να πολλαπλασιάσουμε με DV για να αποφύγουμε το V0. Το ολοκλήρωμα. Περίμενε. Εδώ δεν έχεις πουθενά αριθμό μικροκαταστάσεων σε κάποιο εύρος όγκου. Δηλαδή, αν διαιρέσεις εδώ, θα πάρεις ένα ΔV να πηγαίνει στο 0, θα πυριστεί το άλλο. Δεν έχει κάτι μικρό πάνω. Εδώ, γιατί αυτό συγκλίνει? Γιατί στην ουσία, εδώ είμαστε, στην ουσία αυτό μπορεί να γραφτεί στο συνεχές, γράφεται, που το έχω, εδώ. Γράφεται με το πάχος αυτού του δαχτυλίου, στην ουσία. Αυτή η διαφορά περιέχει και το ΔΕ που είναι το πάχος του δαχτυλίου. Και γι' αυτό το λόγο σε αυτό φεύγει το ΔΕ και δίνει κάτι πεπερασμένο, που είναι αυτό που λέμε πυκνότητα μικροκαταστάσεων. Αλλά
Εδώ δεν υπάρχει το αντίστοιχο. Δεν υπάρχει κάτι απειροστό στον αριθμητή για να... Που πήγα τώρα. Για κάποιο λόγο αργεί να μου... Συγχωρείτε. Τώρα δεν ξέρω γιατί το δείχνει, αλλά αν δείτε την έκφραση, δεν ξέρω που μπορώ να γράψω. Δεν μην γράψω πάνω σε άλλα πράγματα. Ναι. Να πάω έτσι. Εδώ είμαστε. Εδώ. Βλέπετε εδώ τώρα. Έχω το άθροισμα να πάω στο άθροισμα πριν κάνω το... Εδώ. Εδώ δεν υπάρχει κάτι μικρό πάνω στον αριθμητή. Αν πολλαπλασιάσω με ΔΒ και διαρρέσω με ΔΒ και πάρω το ΔΒ να πηγαίνει στο 0, τότε αυτό θα πάει στο άπειρο. Το υπόλοιπο. Δηλαδή αυτό πέστε ότι το κάνω, θα το σβήσω μετά, αλλά για να το συνοηθούμε σε εδώ, γιατί είναι νομίζω καλή και η ερώτηση αυτή. Εάν πάω εδώ πέρα και βάλω σίγμα ΔΒ, ό,τι έχω εδώ, το A στη μείον Β, PV, Z, ταφ, VN, προς ΔΒ. ΔΒ. Και πάρω τώρα το όριο του ΔΒ να πηγαίνει στο 0, αυτή η ποσότητα εδώ δεν έχει κάποια μικρή ποσότητα για να τα σταθμίσει στο ΔΒ και δεν δίνει κάτι περασμένο στο ΔΒ πηγαίνει στο 0. Αυτή πηγαίνει στο άπειρο. Θα μπορούσαμε να είχαμε και ένα ΔΖ. Εδώ τώρα θα μπορούσαμε να κάνουμε το εξής, να πάμε στο Ζ και να προσπαθήσουμε να το κάνουμε ενέργεια. Εκεί θα φαινόταν το ΔΕ, αλλά αν ήθελα να κάνω την ολοκλήρωση και στις ενέργειες, το ΔΕ θα απορροφόταν από το ΔΕ. Άρα πάλι θα μου έμενε αυτό το ΔΒ. Δεν μπορώ να το κάνω. Δεν υπάρχει κάποιος απειροστός όγκος που να μου καθορίζει τη στατιστική μου εδώ. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δεν συμμετέχει ο όγκος με κάποιο με μια απειροστή μεταβολή του που καθορίζει την αριθμό μικροκαταστάσεων. Όταν βρίσκαμε τον αριθμό μικροκαταστάσεων, πάντοτε θεωρούσαμε ότι ο όγκος είναι fixed. Αυτό που μου λες τώρα είναι αν μπορούσα εγώ να ορίσω κάτι τέτοιο, να ορίσω νη του β, ναι, όχι β, συγγνώμη, νη σταθερό, και να έχω μικροκαταστάσεις, ας πούμε, με β του ξ μικρότερες ή ίσες από β συν ΔΒ, με νη, μείον νη, νη, με β του ξ, οι μικροκαταστάσεις αυτού, ο όγκος αυτού να είναι μικρότερος ίσως του β. Τώρα εδώ τι πρόβλημα υπάρχει? Εδώ υπάρχει και ένα πρόβλημα στο ότι δεν γνωρίζω εάν αυτή η διάταξη, αυτό το νη περιέχεται στο άλλο. Μάλλον όχι, και εδώ μπορώ να πω ότι περιέχεται, γιατί ο β όπως αυξάνεται σίγουρα θα έχω περισσότερες μικροκαταστάσεις. Ναι, όχι, αυτό ισχύει. Ωραία. Ας πούμε λοιπόν ότι θέλω να κάνω κάτι τέτοιο. Αυτό τι θα μου δίνε? Αυτό θα μου δίνε αριθμό μικροκαταστάσεων σε αυτό το... Ίσως μπορούσα να το κάνω έτσι. Θα έπρεπε να κάνω αυτή τη δουλειά εδώ. Κρατάω την ενέργεια σταθερή. Εάν έβαζα τώρα και την ενέργεια όμως να παίζει σε ένα φλοιό, εδώ, γιατί αν περάσω στον νη θα πρέπει να περάσω και σε ενέργειες πλέον για να κάνω τον υπολογισμό μου, έτσι. Επομένως θα πρέπει αντίστοιχα εδώ πέρα να βάλω το ε σε κάποια σύνορα από ε σε ε συν... γιατί θα έχει συνεχίσει τη μέση και αυτό το ε του ξ, σωστά. Επομένως εδώ πέρα θα είχα θα ήταν διδιάστατο το πρόβλημα. Και θα έπρεπε να γίνει ολοκλήρωμα. Ίσως γίνεται όμως. Ίσως γίνεται, θα γίνει με ένα διπλό ολοκλήρωμα. Θα μπορούσε να γίνει ίσως με κάποιο τέτοιο τρόπο αυτό. Είναι καλή ερώτηση, αλλά θέλει αυτή την αλλαγή. Δηλαδή δεν μπορείς να το κάνεις με τον τρόπο που το κάνουμε εδώ πέρα, αν δεν εισάγεις κάτι απειροστό, μια απειροστή παράμετρος που σχετίζεται με τον όγκο, ώστε να καθορίσεις αριθμό μικροκαταστάσεων σε την περιοχή που περιέχει αυτή την απειροστή μεταβολή του όγκου, το ΔΒ. Δεν γίνεται αλλιώς να περάσεις σε πεπερασμένη ποσότητα εδώ.
Αλλά ίσως με αυτόν τον τρόπο θα μπορούσε να γίνει. Δεν το έχω κάνει, η αλήθεια είναι, με ειλικρινής, αλλά μπορεί κανείς να το κοιτάξει, να δει αν γίνεται αυτό το πράγμα με αυτόν τον τρόπο. Ούτως ή άλλως είναι πολλή δουλειά για το τίποτα, βέβαια, γιατί στο τέλος της ημέρας αυτό το πετάω άνετα, επειδή δεν έχει καν κάποια άλλη δύναμη του νι εδώ μπροστά σου να τα ανοίξει ένα τρίτο ή κάτι. Δεν έχει καθόλου τον νι μέσα. Επομένως, επειδή είναι και αυθαίρετος αυτός ο όγκος, μπορώ να τον πάρω ότι είναι ακριβώς 0 ο λογάριθμος αυτός. Δεν 0,1 σε κάποιες διαστάσεις, σε κάποιες μονάδες. Επομένως, αυτό θα ήταν 0 τελείως. Πραγματικά αυτό είναι κάτι το οποίο μπορώ άνετα να το πετάξω, ενώ το ΔΕ πρέπει να σκεφτώ λίγο περισσότερο για να το πετάξω. Εκεί είναι λίγο διαφορετικό, γιατί αν πάρω το ΔΕ πηγαίνει στο 0, ας πούμε, φερειπίν, ο λογάριθμος του ΔΕ πηγαίνει στο άπειρο. Εδώ απλά να το διαλέξω αυτό το β0 σε μια τιμή που μπορεί να είναι και 1. Δεν έχω κάποιο περιορισμό σε αυτό. Δεν έχω πει ότι πρέπει να είναι πολύ μικρό ή πολύ μεγάλο αυτό. Οπότε νομίζω ότι μπορούμε ίσως να το κάνουμε όπως λες. Θα μπορούσε να γίνει όπως το βλέπω τώρα, γιατί θα πήγαινα κατευθείαν σε 2 διαστάσεις εδώ, γιατί πρέπει να αλλάξω και την ενέργεια και θα έκανα ένα διάσταση ολοκλήρωμα στα ε και στα β. Αλλά σε αυτή την περίπτωση θα έκανα πολλή δουλειά για κάτι το οποίο θα μου δίνει τελικά το ίδιο αποτέλεσμα που κάνω με αυτή τη μεθοδολογία. Πάντως είναι πολύ καλή ερώτηση. Καταλαβαίνω τι λέτε. Απλά πιο πολύ το είπα γιατί το V0 μου φαίνεται πολύ αυθαίρετο. Καταρχήν το V0 είναι πολύ αυθαίρετο. Το V0 δεν θα μπορούσαμε να το προσδιορίσουμε από κανονικοποίηση πιθανότητων, μήπως? Όχι, γιατί δεν είναι. Αυτή είναι η κανονικοποίηση. Το V0 είναι η κανονικοποίηση. Στις πιθανότητες δεν εμφανίζεται αυτό. Δεν διέρουμε με το φι. Διέρεις με το φι, αλλά η ίδια η πιθανότητα θα έχει και το V0 μέσα, οπότε θα φύγει. Από τη στιγμή που το γράφεις έτσι το φι, θα πρέπει να ορίσεις μια πυκνότητα πιθανότητας, όπως καταλαβαίνεις εκεί. Οπότε σε αυτή την πυκνότητα πιθανότητας θα υπάρχει και το 1 δια V0 και θα φύγει τελείως, δεν θα υπάρχει καθόλου. Κατάλαβα. Ναι. Ωραία, τώρα κατάλαβα την ερώτησή σου. Η ερώτησή σου πηγαίνει περισσότερο στις πιθανότητες που ορίζονται. Και αυτό είναι σωστό, ότι εδώ οι πιθανότητες είναι το θέμα, αφόσον έβαλα αυτό το V0, τι γίνεται με τις πιθανότητες. Ναι, ωραία. Ναι, την κανονικοποίηση. Ναι, έχεις δίκιο σε αυτό. Οι πιθανότητες θα πρέπει να τη βάλω πλέον, εφόσον είναι συνεχές. Δεν θα μιλάω για πιθανότητα να εμφανιστεί αυτή η μικροκατάσταση, θα μιλάω για πυκνότητα πιθανότητας και στην πυκνότητα πιθανότητας θα εμφανιστεί αυτό το V0 έτσι ώστε να φεύγει τελείως, να μην υπάρχει. Κατάλαβα, εντάξει. Ναι. Έτσι. Ωραία. Πολύ καλή ερώτηση. Να κάνω κι εγώ μια ερώτηση. Ναι, βεβαίως. Πώς θα μπορούσαμε να δούμε λίγο πάλι το προηγούμενο παράδειγμα που κάναμε με αυτό που πολλαπλασιάσαμε και διαρρεύσαμε με το ΔΕ. Ναι. Αυτό, ναι. Mm-hmm. Πώς θα μπορούσαμε να εξηγήσουμε λίγο πάλι τι κάναμε, γιατί κάπου το έδειξα. Ναι, εδώ επειδή δεν είναι διακριτό, παίρνει συνεχείς τιμές. Όταν παίρνει συνεχείς τιμές η ενέργεια, η ε, τότε σε αυτή την περίπτωση πηγαίνω στην περιγραφή αυτή, θυμόσαστε που είχαμε πει, που έχουμε, ας πούμε, βάλει τον άξονα των ενεργειών εδώ, η μέγιστη, η μικρότερη, και παίρνει συνεχείς τιμές σε αυτό όλο το χωρίο εδώ. Σε αυτή την περίπτωση το χωρίζω αυτό το χωρίο για να πάρω περασμένο αριθμό στο άθροισμά μου μικροκαταστάσεων, το χωρίζω αυτό το χωρίο σε ζώνες εύρους ΔΕ. Οπότε αυτό που λέω είναι ότι αυτό το νι θα γίνει ένα τέτοιο νι. Αλλά αν εγώ θέλω να θρήσω στα ε, τότε θα πρέπει να πάρω το άθροισμα στα ε που βρίσκονται σε αυτούς τους ιστούς και βέβαια εφόσον αυτό έχει συνεχείς τιμές και υπάρχει το όριο αυτής της ποσότητας, θα πρέπει να το κάνω ολοκλήρωμα. Αφού υπάρχει αυτό το όριο, το θέμα είναι αν υπάρχει αυτό το όριο ή όχι. Από τη στιγμή που υπάρχει αυτό το όριο, εγώ μπορώ αυτό το άθροισμα που έχω εδώ πέρα, που έχω εδώ, αυτό το άθροισμα που έχω εδώ, στην περίπτωση που το ε είναι συνεχές, μπορώ να το γράψω πάντοτε με αυτή τη μορφή. Σαν σίγμα, ε, το νι αυτό τώρα είναι το νι στον ιστό, που είναι αυτό το νι εδώ.
ας το πω δέλτα νη, άρα επομένως ας το γράψω λίγο καλύτερα εδώ. Να βρούμε λίγο χώρο εδώ. Ας πούμε ότι έχω σίγμα στα ε. Τώρα, έχω χωρίσει σε φλοιούς, σε δαχτύλιους εύρους δέλτα ε. Επομένως, στην ουσία, ας γράψω αντί για το νη, αυτή τη διαφορά εδώ, αλλά θα τη βάλω δέλτα νη για να ξέρω τι είναι αυτή η διαφορά. Δέλτα νη, λοιπόν, εδώ, επί a στη μείον β ε. Αθροίζω σε αυτούς τους δαχτυλίους, το έχω χωρίσει σε δαχτυλίους. Ωραία, αν υπάρχει το όριο του ΔΕ που πηγαίνει στο 0, τότε αυτό το άθροισμα μπορώ εγώ να το προσεγγίσω σαν άθροισμα του ε ως προς όλα τα δυνατά του ΔΕ, δέλτα νη προς δέλτα a στη μείον β ε. Απλώς πολλαπλασιάζω με το ΔΕ. Αυτό μπορώ να το κάνω και εδώ, δεν χρειάζεται δηλαδή. Μπορώ να διαιρέσω με ΔΕ και να πολλαπλασιάσω με ΔΕ. Απλώς είναι ένας σχηματισμός που δεν έχει νόημα εδώ, δεν αλλάζει κάτι στο αποτέλεσμα. Αν τώρα όμως ξέρω ότι αυτό έχει συγκεκριμένο όριο, υπάρχει το όριο αυτού όταν το ΔΕ πηγαίνει στο 0, τότε μπορώ να πάρω σε αυτή την ποσότητα, σε αυτό το άθροισμα τώρα, το ΔΕ, το όριο του ΔΕ, δηλαδή αυτή η δαχτύλη να πηγαίνει το πάχος στο 0. Και τότε γίνεται ολοκλήρωμα αυτό, μου δίνει ένα ολοκλήρωμα. Από τη στιγμή που υπάρχει αυτό το όριο εδώ, το ΔΕ νη προς ΔΕ. Και μου δίνει μια συνάρτηση G νη του ε, που είναι αυτό το όριο που λέω εδώ. Δεν το γράφω πάλι, αλλά είναι. Πηγαίνουμε από διακριτά σε συνεχή. Ακριβώς, όχι σαν, πηγαίνουμε από διακριτά σε συνεχή. Παρακαλώ. Άλλη ερώτηση, παιδιά? Και συγγνώμη, και η J του ε που είπαμε είναι απλά το ΔΝ προς ΔΕ. Ναι. Αυτό το όριο αυτής της ποσότητας το ΔΕ πηγαίνει στο 0. Αν πάτε και το υπολογίσετε αυτό είτε για το ταλαντωτή είτε για το ιδανικό αέριο, θα δείτε ότι θα βγει κάτι επί ΔΕ. Οπότε διαρώντας με το ΔΕ φεύγει αυτό το ΔΕ και στην ουσία μένει το υπόλοιπο μέρος της ποσότητας αυτής. Υπάρχει άλλη ερώτηση, παιδιά? Ωραία. Σκεφτείτε και λίγο μέχρι την επόμενη Τρίτη κάποια πράγματα που δεν σας έχουν κάτσει καλά και θα θέλατε να τα συζητήσουμε πάλι. Και θα κάνουμε και τις ασκήσεις μας, 2 ασκήσεις την Τρίτη και θα μιλήσουμε και μία ωρίτσα για αυτά τα ερωτήματα που θα έχετε μαζέψει από μία... Καθίστε λίγο να σκεφτείτε λιγάκι τι θα σας ενοχλεί και θα θέλατε να το πούμε λίγο καλύτερα. Οπότε σας χαιρετώ και τα λέμε την Τρίτη. Επισημαίνω πάλι τη Δευτέρα πρέπει να έχετε το νου σας ότι θα είναι διαφορετικό το link.